Όταν μου ζήτησε να πηγαίνω μαζί της σχολείο, ενώ ήξερα ότι πάντα αργεί. Δεν είπα όχι όταν μου ζήτησε για άλλη μια φορά να αντιγράψει την άσκηση που με τόσο κόπο είχα κάνει. Δεν είπα όχι όταν με ρώτησε αν ήθελα να βγούμε και όταν αναγκάστηκα να βγω με μια παρέα που δεν ήθελα. Δεν είπα όχι όταν μου ζήτησε να πω ψέματα και όταν μου ζήτησε μια χάρη και είπα ναι επειδή ήθελα να φανώ καλή. Δεν είπα όχι όταν μου ζήτησε να πάμε βόλτα ενώ ήθελα να μείνω μέσα να διαβάσω. Δεν είπα όχι όταν μου ζήτησε να ανεβάσει στο Instagram μια φωτογραφία που δεν ήθελα. Δεν είπα όχι όταν μου πρόσφερε αλκοόλ. Δεν είπα όχι όταν μου ζήτησε να κλέψουμε ένα μαγαζί. Όταν μου ζήτησε να της δανείσω χρήματα για να αγοράσει μαύρο. Δεν είπα όχι όταν με ρώτησε αν τον αγαπάω. Δεν είπα όχι όταν αναγκάστηκα να κάνω σχέση με κάποια για να μην χαλάσει η φιλία μας. Δεν είπα όχι όταν ένιωσα υποχρεωμένος να συνεχίσω μια σχέση την οποία δεν ήθελα. Δεν είπα όχι όταν μ' αγκάλιασε ένα άτομο ενώ δεν ήθελα. Δεν είπα όχι όταν φιλήθηκα με κάποια που δεν μου άρεσε. Όταν δεν είπα όχι και υπέθεσε ότι ήταν ναι. Όταν δεν είπα όχι γιατί φοβήθηκα. Είπα όχι όταν τελείωσα μια σχέση που με έκανε να νιώθω κατώτερη αλλά και πιεσμένη. Ένιωσα επιτέλους ελεύθερη και ότι μόνο εγώ μπορώ να κάνω κουμάντο στον εαυτό μου. Όταν είπα όχι, ένιωσα ότι πήρα την εξουσία στα χέρια μου. Δεν ένιωθα πια μειονεκτικά. Τότε ένιωσα πιο ανακουφισμένη από ποτέ. Είπα όχι όταν μου πρότεινε να με κεράσει ποτό και όταν πήγε να με αγγίξει. Είπα όχι όταν δεν έκανα αυτό που ήθελε και όταν δεν δέχτηκα τη συγγνώμη του. Σέβομαι τον εαυτό μου για να τον πληγώνω κι άλλο. Είπα όχι όταν δεν βγήκα μαζί του γιατί ήξερα ότι δεν μπορεί να ελέγχει τα νεύρα του. Είπα όχι όταν επέμενε να προχωρήσουμε σε πράγματα που δεν ήθελα και όταν μου ζήτησε να στείλω κοινές φωτογραφίες. Είπα όχι όταν προσπάθησε να κάνει πράγματα στο σώμα μου που εγώ δεν ήθελα και όταν μου πρόσφερε ουσίες. Είπα όχι όταν μου ζήτησε να προχωρήσουμε και όταν μου ζήτησε να βιντεοσκοπήσει μια προσωπική μας στιγμή. Είπα όχι όταν με πίεζε να έρθει σπίτι μου και όταν κατάλαβα ότι με εκμεταλλευόταν. Είπα όχι όταν μου έκανε ψυχολογικό πόλεμο για να μείνω μαζί του. Είπα όχι όταν ήθελα να πω ναι. Είπα όχι όταν μου επέβαλαν μια θρησκεία χωρίς τη δική μου κρίση. Είπα όχι στο σεξ χωρίς προφύλαξη. Είπα όχι όταν δεν έπραξα ατομικιστικά διότι η κοινωνία το προβάλλει ως εγωιστική συμπεριφορά. Επιτέλους, δεν φοβάμαι άλλο. Τώρα μπορώ να πω όχι. Όλοι έχουν διαφορετικούς τρόπους να λένε ναι και όχι. Συνένεση δεν σημαίνει τίποτα λιγότερο από ένα δυνατό ναι. Η συνένεση είναι διαρκώς διαπραγματεύσιμη. Ίσως. Δεν ξέρω. Δεν σκεφτώ. Σημαίνει όχι. Όχι. Σημαίνει όχι. Μόνο το ναι σημαίνει Ναι!